Μια φορά και έναν καιρό, σε λιβάδι δροσερό, ένας γάιδαρος καθόταν, έτρωγε και ευχαριστιόταν. Μα για τύχη του κακή, να, ένας λύκος στάνει εκεί. «Για χαρά σου, γαϊδαράκο». «Ω, καλώς το φιλαράκο». «Ξέρεις, άδεια είναι η κοιλιά μου». «Έλα, βόσκησε κοντά μου». «Τι, να φάω χόρτα εγώ?» «Βλέπεις τίποτα άλλο εδώ?» «Πώς δεν βλέπω, βλέπω εσένα». «Α, τι λες, θα φας εμένα?» «Ναι, και αρχίζω παρευθύς». «Στάσου φίλε να χαρείς, μια και απόφαση έχεις πάρει να με φας το φουκαριάρι, μην τουλάχιστον αρχίσεις απ' τη μούρη μου, να ζήσεις άρχισα απ' τα πισινά μου». «Έχει χάρη μπουταλά μου, απ' τα πισινά θα αρχίσω». Πάει ο λύκος από πίσω, μια γερή κλωτσιά του φέρνει, του μπες ο λύκος παίρνει. Με τα δόντια του σπασμένα, με τα νύχια του βγαλμένα, τρέχει ουρλιάζοντας το δάσος. Και ο γάιδαρος ο μπάσος, γκάρισμα τρανό αρχινά, κι αντιχούνε τα βουνά.